Την πληρότητα στη ζωή της δημοσιογράφου Αθηναΐδας Νέγκα δίνουν τα ζώα. Η Αθηναΐς μας υποδέχεται στο στούντιο της εκπομπής της «Καλύτερα αργά» μαζί με την καλύτερη παρέα. Η αγαπημένη της Έμα βρήκε τη φυσική της θέση στον πράσινο καναπέ και εμείς μάθαμε τα πάντα για τις συνήθειές της. Μιλήσαμε για τον Όσκαρ και την Μπένι που συμπληρώνουν την τετράποδη ευτυχία της οικογένειας, τη φιλοζωία, την ευθύνη και την αγάπη. Τώρα εσείς που παρακολουθείτε εμάς έχετε ίσως λίγο μπερδευτεί. Είσαστε σίγουρα συντονισμένοι στο Action 24, αλλά συνεχίζετε και βλέπετε μουσούδες. Ναι, συνεχίζετε και βλέπετε μουσούδες, απλά είμαστε εκτός γηπέδου, αλλά εντός έδρας της σημερινής μας καλεσμένης, της Αθηναΐδας Νέγκα και της Μις Έμα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη φιλοξενία στο καταπληκτικό σου πλατό. Εγώ ευχαριστώ, ευχαριστώ πάρα πολύ. Πες μας λιγάκι για σένα και την Έμα. Πόσο χρόνο είναι η Έμα και πώς μπήκε στη ζωή σου? Ναι, είναι απροσδιορίστου, γιατί την Έμα την έχουμε υιοθετήσει. Τη βρήκαμε μέσω ενός σωματείου φιλοζωικού. Ο ιδιοκτήτης της δεν την ήθελε, γιατί δεν την ήθελε μάλλον η σύζυγός του, γιατί ήταν έγκυος, θα κάνανε παιδάκι. Οπότε την πήρα εγώ που έχω δύο μικρά παιδιά. Okay. Μάλιστα τον είχα ρωτήσει, μα γιατί θέλετε να δώσετε το σκυλί και όλα αυτά. Ντρεπόταν ακόμη και να μου το φέρει να το υιοθετήσω. Το φέρει ένας φίλος του. Μου λέει δεν το θέλει σύντροφος. Του λέω δεν θέλετε να τη χωρίσετε? Μου λέει όχι. Μου φάνηκε λίγο ακραίο αυτό, ναι, να τη χωρίσετε. Ναι, εμένα δεν θα μου φαινόταν ακραίο, αλλά τέλος πάντων. Υπολογίζουμε ότι πρέπει να είναι γύρω στα 6. Είναι πιτμπουλάκι ή μιεμό? Είναι κάτι τέτοιο. Τα πιτμπουλ είναι, αυτά που εμείς αποκαλούμε πιτμπουλ, είναι 5 ράτσες σκύλων. Α, ναι. Αμερικάνικα, αγγλικά κτλ. Αυτή μοιάζει, από ό,τι μου έχουν πει, με Stratfordshire Terrier. Είναι δηλαδή πιο μικρόσωμη από τα pitbull, τα τεράστια. Είναι πιο μικρό, είναι πιο κομψή, είναι πιο petit, θα λέγαμε. Πιο χαριτωμένη, πιο για τον καναπέ, ρε παιδί μου. Κοίτα τι ωραία που κάθεται εδώ πέρα στον καναπέ. Ναι. Είναι ήρεμη, είναι καλή, ναι, και εσύ έχεις πολύ μεγάλη αγάπη για τα ζώα. Υπερβολική θα έλεγα. Πώς ξεκίνησε αυτό? Ήσασταν φιλόζωοι ούτως ή άλλως στην οικογένειά σας? Ναι, είχα μια γιαγιά η οποία ήταν εξαιρετικά φιλόζωη, η μαμά της μαμάς μου. Okay. Η οποία ήταν και φιλόζωη σε μια εποχή που δεν ήταν συνηθισμένο να είναι κάποιος. Δηλαδή ήταν και ο παππούς μου, είχε το δικό του το σκυλί με το οποίο πήγαινε βόλτες κτλ. Και εκείνη είχε το μικρό σκυλάκι που έκανε, που ήταν του καναπέ. Η γιαγιά μου αγαπούσε όμως πάρα πολύ όλα τα ζώα. Δηλαδή για να σου να καταλάβεις το μέγεθος της αγάπης. Κάποια στιγμή είχα πάει με τη γιαγιά μου σε ένα θερινό σινεμά να δούμε τα σαγόνια του Καρχαρία. Οπότε έβλεπα τη γιαγιά μου να κάνει κάτι τέτοια λίγο. Της λέω, γιαγιά, τι έχεις? Μου λέει, λυπήθηκα το Καρχαριάκι. Πρέπει να είναι η μοναδική που είχε δει αυτή την ταινία και λυπήθηκε τον Καρχαρία. Το πρώτο σου ζώο ως ενήλικη μόνη σου που το απέκτησες? Το πρώτο σκυλί που απέκτησα ως ενήλικη νομίζω ήταν γύρω στα 22 μου, που ήταν το δικό μου σκυλί, και ήταν ένα basset hound. Πολύ μικρή σε ηλικία πάντως για να αναλάβεις την ευθύνη, γιατί είναι και ευθύνη το να έχεις ένα κατοικίδιο, και ειδικά σε σκυλί, ενώ σε σχέση με τις γάτες που είναι πολύ πιο αυτόνομες, πιο ανεξάρτητες. Δεν με πείραξε ποτέ. Ήταν κάτι το οποίο ήταν πολύ, πολύ λογικό για μένα. Και ναι, είμαι ο άνθρωπος ο οποίος θα ξυπνήσει πρωί αν έχει δηλαδή βγει έξω. Είμαι γενικά πρωινός τύπος και θα σκεφτώ ότι το σκυλί δεν κρατιέται άλλο και ότι πρέπει να το βγάλω. Ξέρεις ποιο είναι το εντυπωσιακό? Γιατί μου δίνεις λίγο την. Δεν σε ξέρω καθόλου βέβαια. Μόνο όσες φορές έχουμε συναντηθεί τηλεοπτικά ή τώρα εδώ λίγο στα καμαρίνια. Δεν μου κάνει ανατροπή, ρε παιδί μου, αυτό το πράγμα, ότι είσαι ένας άνθρωπος που έχει τόσο πολύ στο νου του τον άλλον. Το σκυλί έχω στο νου μου. Δηλαδή τα παιδιά. Να σου πω ότι παιδιά δεν ήμουν σίγουρη τι θα κάνω. Προέκυψαν. Ναι. Okay, okay. Σκυλιά ήμουν σίγουρη ότι θέλω να έχω σε όλη μου τη ζωή και είχα καταλάβει από πάρα πολύ νωρίς τι εστί βερίκοκο. Δηλαδή ότι δεν μπορείς να το έχεις και να τα αφήνεις και να φεύγεις. Πιστεύω ότι όταν φροντίζεις πάρα πολύ καλά τον εαυτό σου και σου περισσεύει φροντίδα, μόνο τότε, όταν είσαι πάρα πολύ αυτόνομος και τρομερά ανεξάρτητος και μπορείς να ανταποκριθείς, τότε μπορείς να φροντίσεις και κάποιον άλλο ή κάποιο ζώο ή κάτι τέτοιο. Αυτό είναι αλήθεια. Αυτό είναι αλήθεια. Γιατί αν πραγματικά δεν έχεις περίσσευμα, τι θα δώσεις στον άλλο? Ναι, τίποτα. Αν είσαι συστερημένος, ναι, ενώ σε κάποια αγάπη κτλ. Κτλ. Έχει τύχει να έχεις πολλά ζώα μαζί ταυτόχρονα? Τώρα έχουμε τον Όσκαρ και την Πένι, που είναι γατάκια. Και την Έμα. Ναι. Σκυλιά έχει τύχει να έχεις παραπάνω από ένα? Έχει τύχει να έχω έως 2. Ναι, σκυλιά. Πολλές φορές έχει τύχει, όχι πολλές φορές, αλλά έχει τύχει να βρω και σκυλί και να το φιλοξενήσω μέχρι να βρω τους γονείς του. Θέλω να μου πεις λιγά για την καθημερινότητά σου με την Έμα. Ξυπνάτε το πρωί. Ναι.
Ναι, εντάξει, πρέπει να βγει η βόλτα. Η Έμα θέλει μια πολύ συγκεκριμένη βόλτα. Δεν θέλει κάτι άλλο. Θέλει να πηγαίνει αυτή τη βόλτα που είναι κοντά στο σπίτι, να πηγαίνει στα συγκεκριμένα μέρη και θέλει μετά να γυρίσει πίσω. Γενικά έχω την εντύπωση ότι η Έμα θα ήθελε να μην έχω καριέρα, να είμαι άνεργη, ναι, να κάθομαι στο σπίτι. Αλλά κάποιος να φέρνει τα λεφτά. Κάποιος να φέρνει τη... Δεν ξέρει ότι υπάρχουν λεφτά. Δεν ξέρει ότι τρώει. Ναι, πιστεύει ότι, ότι έρχονται σε μια σακούλα. Είναι κυλαιόδουλη. Είναι λιχούδο. Είναι ενίοτε. Mm. Ενίοτε. Την καμαρώνω. Ναι, τρώει τρίτς. Έχει κακά δόντια, αλλά δεν φταίμε σε αυτό. Τη βρήκαμε κακά δόντια, οπότε συνεχώς πρέπει να τα καθαρίζουμε και να τα φροντίζουμε. Να πούμε ότι είναι και η πρώτη. Δεν καπνίζει. Ναι, αυτό θέλω να πω. Ναι. Προφανώς, αφού δεν καπνίζει εσύ, θα καπνίζει. Αυτή δεν γίνεται έτσι. Θα ήταν, δηλαδή, θα είχε κρυφά πακέτο τσιγάρα από τη μαμά. Δεν το πιστεύω αυτό. Να πούμε ότι είναι και η πρώτη τηλεοπτική εμφάνιση της Έμας. Ναι. Και η μαμά είναι πάρα πολύ χαρούμενη. Μου λέει, καλά, είναι ο πιο ωραίος καλεσμένος που έχει κάτσει ποτέ στον καναπέ αυτόν, που δεν έχει κάτσει κανείς άλλο στον καναπέ. Οπότε... Όχι, κάθονται καλεσμένοι στο, μεγάλο το καναπέ. Ναι. Ωραία. Οπότε, καθόσαστε λοιπόν, δουλεύετε, εσύ δουλεύεις, η Έμα με τα άσχημα της δόντια κάθεται δίπλα σου στο καναπέ, στο μαξιλαράκι, στα πόδια. Το μεσημέρι πάμε βόλτα πάλι. Το μεσημέρι έχουμε βόλτα, επιστρέφουν τα παιδιά από το σχολείο. Συνήθως εγώ μετά έχω γύρισμα, μετά το μεσημέρι έχω γύρισμα εδώ, οπότε μετά κάθεται σπίτι με τα παιδιά. Έχει άγχος αποχωρισμού, είχε ποτέ άγχος αποχωρισμού? Όχι, γιατί επειδή την απέκτησα όταν είχα παιδιά, πάντα κάποιος είναι στο σπίτι. Mm. Οπότε δεν έχει τύχει να την αφήσω και να λείψω πολλές ώρες. Αγχώνεις περισσότερο για την Έμα ή για τα παιδιά σου? Αγχώνομαι για την Έμα, γιατί η Έμα δεν μπορεί να μιλήσει, είναι πολύ απλό. Δηλαδή, αν λείπω ταξίδι, θα πάρω τηλέφωνο και θα ρωτήσω 10 φορές αν έχουν βάλει φρέσκο νερό στην Έμα. Τα παιδιά μου μπορούν να ζητήσουν νερό και να βάλουν και νερό επίσης. Οπότε ναι, με την Έμα έχω μία έννοια παραπάνω. Ωραία. Ναι. Γυρνάς λοιπόν από τη δουλειά, πάτε και τη βραδινή σας βόλτα, φαντάζομαι. Mm-hmm. Η αγαπημένη στιγμή της ημέρας με την Έμα ποια είναι? Όταν πάμε να κοιμηθούμε. Κοιμάται στο δωμάτιό μου σε ένα κρεβατάκι που έχει δίπλα μου. Είναι το καλύτερο, δηλαδή περιμένει πώς και πώς, ποια είναι η ώρα, γιατί κοιμάμαι αρκετά νωρίς, που θα με δει να πηγαίνω προς τη διβατοκάμαρα και σου λέει εντάξει, αυτό ήταν τώρα. Μπήκαν τα πράγματα στη θέση τους. Από όλους μέσα στο σπίτι, ποιον συμπαθεί περισσότερο η Έμα, που ξέρω την απάντηση, αλλά θέλω ρε παιδί μου να το χαρείς κι εσύ. Ξεκάθαρα εμένα. Ναι, τα παιδιά μου δηλαδή έχουν απογοητευτεί αρκετά από όλη αυτή την ιστορία. Γιατί θέλει να είμαστε μαζί, δηλαδή ακολουθεί εμένα. Με την Μπένη και τον Όσκαρ πώς τα πάνε? Τα πάνε καλά. Είναι δύο γατάκια αυτά, να το πούμε αυτά. Δεν θα δεις να κοιμούνται αγκαλιά. Ήξερα εγώ ένας να τρώει από το στόμα του άλλου, αλλά μπορούν να συνυπάρξουν στον ίδιο καναπέ, κατά προτίμηση με έναν άνθρωπο ενδιάμεσα. Η Πέννη και ο Όσκαρ πώς προέκυψαν στη ζωή σου? Η Πέννη και ο Όσκαρ γεννήθηκαν στην αυλή μας. Είναι αδερφάκια. Είναι αδερφάκια. Μοιάζουν πολύ. Η κόρη μου, η μικρή, βρήκε τον Όσκαρ, ο οποίος ήταν ο πιο φουντωτός και άρχισε να τον πιάνει και να τον παίρνει αγκαλιά. Αυτός καθόταν γιατί είναι βλάκας. Η Πέννη είναι λίγο πιο άγρια, αλλά προκειμένου να έχει παρέα ο Όσκαρ, δεχόμαστε και την Πέννη, τα έχουμε στηρώσει και τα δύο. Είναι δηλαδή τα δύο στηρωμένα γατιά που ταΐζουμε και είναι συνεχώς μαζί μας. Αυτά τα δύο τα πάνε καλά μαζί? Έχουν κάνει αγέλη απέναντι στην Έμα? Έχουν κάνει αγέλη απέναντι στην Έμα, αλλά η Έμα δεν το ξέρει αυτό. Να, ωραία. Οπότε είναι στην άγνοια της και είναι ευτυχισμένη. Και τις γάτες βεβαίως τις υπηρετούμε με πολύ μεγάλο αίσθημα ευθύνης και με χαρά. Δηλαδή, ο γάτος όταν χιόνει, όταν έχει πάρα πολύ κρύο, τον βάζουμε μέσα κατά τις 5 ώρα. Κλαίει για να τον βγάλουμε έξω να κάνει τη βόλτα. Αμέσως τρέχουμε όλοι, δεν σκεφτόμαστε ότι χάνουμε τον ύπνο μας. Τρέχουμε να εξυπηρετήσουμε το γατάκι που θέλει να πάει βόλτα. Είναι ένα σκυλί που είναι φοβερά εκπαιδευμένο. Όχι, δεν είναι. Δεν καταλαβαίνω τους ανθρώπους. Για πες. Ναι. Καταγγελία. Δεν καταλαβαίνω τους ανθρώπους που θέλουν τα σκυλιά τους να κάνουν κόλπα, να τα ακούνε, να τους ακούνε. Εμένα τα παιδιά μου δεν με ακούνε. Δηλαδή, φωνάζω το παιδί μου και για να γυρίσει. Μπορεί να μην γυρίσει ποτέ. Δεν καταλαβαίνω αυτή τη μανία του ότι θέλω το παιδί, το σκυλί να είναι πάρα πολύ υπάκουο, να κάνει ό,τι του πω. Δηλαδή, αυτή την κτητικότητα και την πειθαρχία, εγώ δεν την έχω ανάγκη. Ναι. Η Έμα, όπως βλέπεις, είναι απολύτως προσαρμοσμένη στην.
Εγώ θέλω ένα σκυλί να κάθεται μαζί μου. Ναι, ρε παιδί μου, ναι. Αλλά θέλω να πω ότι αν, ας πούμε, για παράδειγμα, η Εμούλα δεν ήταν τόσο φοβικούλα, δεν θα μπορούσε να την πάρει σε κάποια μέρη μαζί σου και να είσαι πιο κι εσύ, να είσαι λιγότερο αγχωμένη. Δηλαδή, η εκπαίδευση δεν είναι μόνο για να μάθουμε, ναι, τώρα το σκυλί να κάνει rollover. Και βέβαια, ναι, που το, ναι, έχω δει και στο πάρκο αυτό, rollover. Ναι. Και να σου φέρνει, ας πούμε, ένα ποτήρι νερό. Δεν θέλω να την ταλαιπωρήσω, ας πούμε, να την πάρω μαζί μου στο κομμωτήριο. Δεν έχω καμία τέτοια. Όχι διάθεση στο κομμωτήριο, ρε παιδί μου. Ναι. Αλλά όταν πάτε διακοπές, για παράδειγμα, ναι, την παίρνετε στις καφετέρειες, την παίρνετε στα εστιατόρια. Σε κάποιες συγκεκριμένες διακοπές, ναι, την παίρνουμε. Δεν θα την πάρω όμως κάπου, ξέρω, την αφιλόξενα για εκείνη. Είσαι πάρα πολύ συνδεδεμένη με τα ζώα, αγαπάς νομίζω όλα τα ζώα. Mm-hmm. Έχει τύχει, ναι, στο περιβάλλον σου, mm, να έχεις ανθρώπους που δεν είναι φιλόζωοι. Όχι, στο πολύ άμεσο περιβάλλον μου όχι. Δεν εμπιστεύομαι πολύ τους ανθρώπους που... Ακόμη, δεν εμπιστεύομαι σίγουρα τους ανθρώπους που αντιπαθούν τα ζώα, δηλαδή πιστεύω ότι έχουν κάποιο πολύ βαθύ πρόβλημα. Φοβάμαι τους ανθρώπους που φοβούνται τα σκυλιά. Mm. Ναι. Φίλους που να μην έχουν καλή σχέση με τα ζώα δεν θα μπορούσα να έχω. Θεωρείς ότι στην Ελλάδα είμαστε φιλόζωοι? Θεωρείς ότι είμαστε υπεύθυνοι? Το να έχεις ένα ζώο συντροφιάς έχει ευθύνη? Δεν ενθαρρύνω καθόλου τους ανθρώπους να πάρουν ζώο. Δηλαδή, νομίζω ότι από τους ιδιοκτήτες ζώων ένα πολύ μικρό ποσοστό αξίζει να έχει ζώο. Δεν καταλαβαίνουν καθόλου, θα πω οι Έλληνες, γιατί στο εξωτερικό ισχύουν άλλες καταστάσεις. Δεν καταλαβαίνουν ότι ένα ζώο για να είναι ήσυχο χρειάζεται μια πολύ μεγάλη βόλτα. Mm. Νομίζουν ότι το να πάρουν μια πάνα και να την απλώσουν σε ένα σαλόνι είναι μια χαρά, ότι ένα μικρό σκυλάκι είναι ένα μικρό παιχνιδάκι. Πριν από λίγες ημέρες είδα στην Κέρκυρα ένα παιδάκι που του είχε δώσει η μαμά του ένα κανισάκι, το πήγαινε βόλτα και ξαφνικά το παιδάκι, επειδή είναι παιδάκι, θεώρησε σωστό να το βουτήξει στην παγωμένη θάλασσα. Mm. Του λέω, γιατί το έκανες αυτό? Μου λέει, γιατί θέλω να δω αν κολυμπάει. Δηλαδή, δεν καταλαβαίνουμε ότι τα παιδιά είναι πολύ μικρά για να αναλάβουν την ευθύνη. Δεν καταλαβαίνουμε την ανάγκη του ζώου. Δεν καταλαβαίνουμε ότι το μπαλκόνι και ο κήπος δεν είναι βόλτα, γιατί η βόλτα είναι εκτόνωση, κοινωνική επαφή, είναι κοινωνικά ζώα. Δεν καταλαβαίνουμε ότι το σκυλί θέλει να είναι δίπλα σου. Αυτή είναι η αλήθεια. Είσαι η αγέλη του. Στις αγέλες τα σκυλιά κοιμούνται δίπλα το ένα στο άλλο. Όλα αυτά είναι γνώση που πρέπει να κατακτήσουμε. Κάνουμε βήματα, αλλά ακόμα είμαστε πάρα πολύ πίσω. Είμαστε εγωιστές ιδιοκτήτες ζώων στην Ελλάδα. Αυτό χρειαζόμαστε. Είμαστε και εγωιστές γονείς, πρέπει να σου πω. Οπότε πάει λίγο μαζί. Πρέπει να διανύσουμε μεγάλη απόσταση. Αγαπάς και τα άλογα? Αγαπά πάρα πολύ και τα άλογα. Θες και τα άλογα. Θα ήθελες να έχεις ένα άλογο. Θα ήθελα να έχω ένα άλογο. Βέβαια, τώρα να πούμε, να σπάσουμε έναν άλλο μύθο. Mm. Ένα άλογο για να είναι καλά χρειάζεται ώρες να τρέχει. Πολύ συχνά άλογα παθαίνουν κολικούς μέσα, ναι, στους στάβλους, γιατί οι ιδιοκτήτες τους τα παίρνουν με πολύ μεγάλη αγάπη, τα υπεύουν μία ή δύο ώρες, που είναι τίποτα. Οπότε θα ήθελα να έχω την τύχη να έχω τα λεφτά για να αποκτήσω ένα άλογο και να μπορώ να πληρώσω το σταυλισμό, γιατί ο σταυλισμός είναι πολύ ακριβός. Αλλά έχω τη γνώση τι απαιτεί αυτό. Απαιτεί να ζεις δίπλα ή να έχεις κάποιον υπηρέτη, τέλος πάντων, να κάνει αυτό που θα πρέπει να κάνεις εσύ. Την απώλεια ενός ζώου, πώς την... Τραγικά. Ποτέ δεν συμφιλιώναμε με την απώλεια ενός ζώου. Πέφτω σε βαθιά κατάθλιψη, ενώ το έχω ζήσει πολλές φορές. Πέφτω σε βαθιά κατάθλιψη και δεν μπορώ, ό,τι και να σου πω είναι λίγο. Θα ακουστεί υπερβολή. Το θεωρώ πένθος κανονικό, σαν να έχει πεθάνει ένας πολύ δικός μου άνθρωπος. Αφήνεις χρονικό διάστημα μεταξύ μιας απώλειας για να ξαναβάλεις ένα ζώο στη ζωή σου? Όχι. Χωρίς αυτό να σημαίνει ότι ξεπερνάω το προηγούμενο ζώο. Δηλαδή, τώρα, αν δω, ναι, φωτογραφίες των σκυλιών μου, θα βάλω τα κλάματα. Φέρτε τις φωτογραφίες. Τα σκυλιά που έχω. Τα σκυλιά μου τα πενθώ πάντα τα προηγούμενα. Αλλά, ναι, όχι, δεν μπορώ να ζήσω. Αυτό που λένε πληρότητα, που λένε εγώ θέλω να κάνω καριέρα, άλλος θέλει να κάνει παιδιά. Για μένα, πληρότητα είναι το ζώο. Δεν μπορώ να σου το εξηγήσω. Είναι ένα κομμάτι του εαυτού μου. Όταν βλέπω ανθρώπους με ένα σκυλί και το έχουν. Καταλαβαίνω τους ανθρώπους που φέρονται καλά στο ζώο τους. Λέω, αυτός είναι πλήρης. Θέλω να μου πεις κάτι μοναδικό που κάνει η Έμα, ναι, και που δεν το έχει κάνει κανένα άλλο σκυλί. Η Έμα δεν συμπαθεί τα συρτάρια. Γενικά έχουμε ένα θέμα με τα συρτάρια. Λέτε. Πιστεύω ότι επειδή
κάνουν αυτό το θόρυβο και νομίζω ότι γρυλίζουν, επειδή εκεί κανονικά σου λέει το έπιπλο είναι ίσιο, πώς βγαίνει κάτι άλλο. Mm. Αν κάποιος ανοίξει... Η γη είναι επίπεδη, δεν είναι, μπαίνει σε τέτοιο, σε επαρξιακά ερωτήματα. Ναι, πιστεύω, ίσως έχει, είναι λίγο ψεκ η αίμα. Είναι ψεκ. Έχει ένα θέμα πάντως με τα συρτάρια. Δηλαδή, δεν θα ήθελα κάποιος άγνωστος που δεν έχει ξαναέρθει στο σπίτι. Αν ανοίξει κάποιος συρτάρι και δεν είμαι εγώ, η αίμα ταράζεται. Τι έχει στα συρτάρια? Τίποτα. Ακαταστασία. Άλλα μας λέει η αίμα. Αίμα, τι λέει, τι έχει η μανούλα στα συρτάρια? Οπότε δεν θέλει. Κοιμήθηκε, ωραία. Σημαίνει χαλάρωσε όμως. Αυτό είναι καλό. Mm-hmm. Είναι γενικά πολύ ήρεμη. Είναι τηλεοπτικιά. Της αρέσει η τηλεόραση. Πάρ' το χαμπάρι. Της πήρε λίγο χρόνο, της πήρε μισή ώρα να συνηθίσει. Δεν είναι πολύ. Α, το άλλο επίσης που πρέπει να αναφέρω είναι ότι δεν με ενοχλεί το ροχαλιτό της αίμας. Βέβαια. Ενώ δεν φαντάζομαι υπό άλλες συνθήκες άλλων ανθρώπων σε έχει ενοχλήσει. Ξυπνάω, την ακούω ροχαλής, λέω αχ, τι ωραία, ροχαλίζει το σκυλί. Και πέφτει και η μάμα. Φιλοζωία τι είναι, η ζωοφιλία? Είναι ένα από τα ευγενέστερα συναισθήματα που μπορεί να έχει ο άνθρωπος. Είναι μία ακόμη πιο ευγενική εκδοχή της φιλίας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Έμα. Έμα. Πού είναι η Έμα? Πού είναι το κορίτσι μου? Ναι, ξέρει το όνομά της καταπληκτικά. Είναι πολύ εκπαιδευμένη. Ευχαριστούμε πολύ αυτή. Και εγώ ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ, Έμα.